Hey, hey, mama said the way you move gonna make you sweat, gonna make you groove. Ready for launch. That brought Dominique to his feet. Byron Scott is in the ballgame now. 5 seconds to go. And the Celtics trail by 1 with 2 seconds to go. The way you move gonna make you sweat, gonna make you groove. Γεια σας, μπασκετάνθρωπος. Μπασκετάνθρωπος φυσικά για κάποιους εκεί κακότρεχεις. Κάνουμε πλάκα όταν είναι μπασκετάνθρωποι. Απλώς πιστεύω ότι ξέρω 10 πράγματα. Όχι γιατί εγώ είμαι φαινόμενο, αλλά γιατί είναι οι άλλοι πανίβλακες. Δεν είναι ότι εγώ δεν παίζομαι και με τρομερής νοημοσύνης γύρω από τον μπάσκετ. Οι άλλοι είναι άσχετοι εντελώς. Όχι, οι άλλοι εννοώ οι δημοσιογράφοι. Στο λαό συναντάς απόψεις σοβαρές. Είδαμε τον Παναθηναϊκό, είδαμε τον τελικό του Παναθηναϊκού με τον Ολυμπιακό που κέρδισε ο Ολυμπιακός, το γνωρίζουμε. Κέρδισε εύκολα κατά την άποψή μου. Ο Ίκοβιτς του πήρε την ταυτότητα του Μπράντοβιτς άλλη μια φορά. Είχα πει εγώ, δεν ξέρω αν το είπα στην κάμερα, ότι να παρακαλάνε οι Ολυμπιακοί να πάρει ο Παναθηναϊκός στο ευρωπαϊκό. Γιατί θα κατακτήσει το πρωτάθλημα, δεν μπορεί να πάρει και το πρωτάθλημα από τους αγώνες που έδωσε ο Παναθηναϊκός για να πάρει το ευρωπαϊκό, δεν μπορεί να σηκώσει και την κούπα την ελληνική. Το έχει ξανακάνει όμως, όχι με πλεονέκτημα. Το ξανακάνει, αλλά μιλάμε τώρα για Ολυμπιακό Ίκοβιτς. Μπορεί να μην είναι καλός ο Ολυμπιακός, μπορεί να μην είναι οτιδήποτε, αλλά ο Ολυμπιακός. Στο μάτς. Θέλετε να πάμε. Τι? Θέλετε να πάμε στο μάτς. Ναι, για ρωτήστε μου κι εσείς να δούμε εδώ. Έχω τα εκτύπια μου. Πού κρίθηκε ο αγώνας. Έκανε κάποιο τρίκ, κάποιος. Κρίθηκε ο αγώνας. Ήταν ένα παιχνίδι γρήγορο, πάνω κάτω. Ποιος το επέβαλε, ποιος τον επέβαλε το ρυθμό, ποιος τον ήθελε. Τελικά. Δεν ξέρω ποιος συμφέρει αυτό το πράγμα. Είναι δύο ομάδες ίδιου στυλ όσον αφορά την ταχύτητα. Δεν είναι μια ομάδα πολύ πιο γρήγορη. Έτσι πήγε το πράγμα τέλος πάντων. Από την αρχή ξεκίνησε έτσι και δεν μπορούσε μετά κανείς να το ανακόψει. Τι να πούμε τώρα, ο Μπούρης ήταν πολύ καλός σε άμυνα και σε επίθεση, με τα rebound του, τα καθοριστικά, με τις τάπες του, με τα καλάθια του, με το πάθος του, με τον τζαμπουκά του. Ο Θεόδωρης ήταν επίσης πολύ καλός, έβαλε κάποια σουτ. Ήταν και οι δύο όμως λίγο εγκληματικοί. Πήγε ο Μπούρης αυτό το φάουλ εκεί, τέταρτο φάουλ, και ο Θεόδωρης μια-δύο επιθέσεις. Εντάξει, ο Θεόδωρης μόνο να το πάμε έτσι, να κοιτάζω τα τέτοια, λέω εδώ. Βλέπουμε ένα μπάχαλο, είναι στην αρχή αυτό που σας λέω, βλέπουμε ένα μπάχαλο, λέω, χωρίς σοβαρό παιχνίδι. Αυτό το πράγμα δεν ήταν πάνω κάτω μπάλα, μετά βλέπουμε. Σε αυτό το βιντεάκι θα αναλύσουμε τις παπαριές που ακούσαμε από τον Χατζηγεωργίου, αυτό το Πανάσιατο. Λέω, ο Μπουρούσης είναι από τους καλύτερους ψηλούς στην Ευρώπη. Μπορεί να παίξει καλά ο Μπουρούσης, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι ο Μπουρούσης είναι από τους καλύτερους ψηλούς στην Ευρώπη. Λέει, και επίσης βλέπω εδώ και το Διαμαντίδη που μου σπάει τα νεύρα γενικά Διαμαντίδης. Φαίνεται, λέω, η αμπαλοσύνη του Διαμαντίδη στο φάουλ που του έκανε ο Μπουρούσης στο 6-7 του αγώνα. Πού είναι το 6-7 του αγώνα όμως? Πού του έκανε το φάουλ? Δεν το θυμάμαι αυτό. Συγγνώμη, δεν το θυμάμαι αυτό. Πάμε παρακάτω. Έκανε μια-δύο λάθος assist.
Έκανε πολλά λάθη ο Διαμαντίδης, αλλά παρόλα αυτά έβαλε 17 πόντους λέει. Πότε τους έβαλε ρε παιδιά. Ήταν κακός ο Διαμαντίδης σήμερα. Ειδικά στο πρώτο μήχρονο. Ήταν πάρα πολύ κακός. Στο δεύτερο εντάξει έβαλε κάποια τρίποτα. Μείωσε. Στο δεύτερο μήχρονο δεν ήταν που έκανε τα πολλά λάθη που βγαίνανε στους ευνηδιασμούς Ολυμπιακός. Οδήγησε τους παίκτες του Ολυμπιακού σε τόσους ευνηδιασμούς. Τι άλλο να πούμε. Είπε του πήρε ταυτότητα. Ποιος, Γκόρντον. Ο Ιβκοβιτς στον Μπράντοβιτς. Ο Ιβκοβιτς πήρε ταυτότητα, ναι. Πώς δηλαδή, τι έκανε. Είχε διαβάσει καλά το παιχνίδι του. Δεν πήρε καμία διαφορά ο Παναθηναϊκός, δεν μπορούσε να βρει λύσεις. Δηλαδή, ο Παναθηναϊκός από την πρώτη στιγμή που άρχισε ο αγώνας μέχρι και το τέλος φαινόταν ότι θα χάσει. Δηλαδή δεν μπορούσε να κάνει την έκρηξη να ξεφύγει. Τον είχε παγιδεύσει. Είχε διαβάσει πολύ καλά ο Ίκοβιτς. Οι καλύτεροι παίκτες από τις δύο ομάδες. Το Παναθηναϊκό καλύτερος παίκτης ήταν ο Τσαρτσαρής και από τον Ολυμπιακό ήταν ο Τεόδας και ο Μπουρούσης. Ο Γκόρντον έπαιξε καλή άμυνα. Ο Γκόρντον έπαιξε καλή άμυνα και ο Χαλπερίνος όσο η ώρα έπαιξε του βγήκαν τα σου του, ήταν καλός. Η χειρότερη. Η χειρότερη του αγώνα. Ο Παπαλουκάς δεν έπαιξε μπάσα τώρα, κατέβηκε. Κατέβηκε παιδιά ο Παπαλουκάς στον αγώνα αυτό. Τι αυτό το πράγμα το Παπαλουκά. Ρε Αγγελόπουλη, μπράβο σας που πήρατε το κύπελο. Ωραία. Φαίνεται ότι κόψα σιγά σιγά αρχίζουν και. Ανταμείβονται. Αλλά αυτό το πράγμα το Παπαλουκά που το φύγατε. Δεν έπαιξε μπάσκετ αυτός ο άνθρωπος καθόλου. Από τον Παναθηναϊκό υπήρχε φώτσις. Τι είναι αυτό το πράγμα που με το φώτσι, ρε. Δεν υπάρχει θετικό σύστημα που βγάζει ο Μπράτοβιτς και τον έχει μέσα το φώτσι. Καλά κάτι, δεν τον έχει μέσα. Δεν ξέρω γιατί του παίζει. Τι μίζες παίζονται από πίσω. Δεν ξέρω. Ο Μπράτοβιτς είναι καλό ευρωβολητής. Δεν ξέρω, μπορεί να του ικανοποιεί και άλλα γούστα του Μπράτοβιτς. Δεν το πάω. Το λέω ξεκάθαρα. Δεν ξέρω τι μίζες παίζονται. Πώς έχει μέσα το φώτσι. Τώρα έχει σούπερ περό και αυτός ανύπαρτος είναι, αλλά κάτι παραπάνω κάνει. Ο Καλάθης. Αυτό το πράγμα το Καλάθη, παιδιά. Θα σταματήσει να τρέχει αυτός. Τρέχει. Δεν ξέρει που πάει. Ρε. Τι είναι αυτά που σχολιάσανε κάποιες εκεί πέρα τυχαίες γκόμενες. Τι είναι αυτά τα πράγματα, ρε. Υπάρχει κανένας Καλάθης. Υπήρχε κανένας Καλάθης σήμερα στον αγώνα. Έτρεχε και δεν ήξερε τι έκανε. Γύρισε γύρω από την μπασκέτα 10 φορές στον αγώνα. Είναι τρομερό αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να πάρει με τίποτα επίθεση αυτός ο Καλάθης. Μόνος του είναι και δίνει πάσα. Δεν ξέρει πάσα το παιδί. Να μπάλος εντελώς. Τι άλλο θα σας πω. Για τον αγώνα, κάτι επιπλέον που δεν θα το πει ο απλός κόσμος. Ο απλός κόσμος μπορεί να τα πει. Οι βλάχες δημοσιογράφοι δεν τα λένε. Αυτό λέμε εμείς. Ότι τις απόψεις που έχω εγώ είναι ανώτερη σχέση με τους δημοσιογράφους. Όχι με σχέση του λαού. Είναι και σχέση με του λαού. Εντάξει, έχω παίξει μπάσκετ, πιστεύω έχω μία αλφα αντίληψη γύρω από τον μπάσκετ. Τι να πούμε. Να, με τίποτα δεν μπαίνει επειδή είσαι ο Καλάθι, λέω. Αλλά εντάξει. Ο Παναθηναϊκός τα τελευταία 14-15 χρόνια σίγουρα είναι η μεγαλύτερη ομάδα στην Ελλάδα. Στο μπάσκετ. Στο μπάσκετ φυσικά. Αλλά τι είναι αυτά τα κοράκια, ρε παιδιά. Τι κάνανε τα κοράκια πάλι. Ό,τι θέλα κάνανε. Αλλά δεν μιλάμε εκεί και δεν υπάρχουν παράγκες. Εκεί τα παίρνουν όλα δίκαια τα πράγματα. Σε σχέση με άλλες φορές ήταν άριστη η διαιτησία. Άριστη, δεν ξέρω. Ο Ίκοβιτς, ένα μείο του Ίκοβιτς που βάλει το γλυνιαδάκι. Τι να έκανε εκεί. Τι βάλει το γλυνιαδάκι μέσα. Και αν έκανε πέντε το φάουλο μπορούσε και με ένα 5 λεπτά. Παίξε με τον Αργεφαλίδη 5 και 4 κάποιον άλλο ξέρω εγώ. Τον Πρίτες τον έβαλε ένα λεπτό. Τον Πρίτες. Θα αποδώσει καλύτερα από το γλυνιαδάκι. Γιατί δεν έκανε φάουλ στη τελευταία φάση του πρώτου μηχρόνου. Ποιος? Γιατί δεν έκανε φάουλ στη τελευταία επίθεση. Δεν έκανε φάουλ γιατί πιστεύω δεν είναι σωστό σε φάση που δεν κρίνει το αγώνας, έχοντας 10 δευτερόλεπτα ο αντίπαλος να ολοκληρώσει την επίθεση, να του κόψει την επίθεση. Είναι λίγο σπαστικό αυτό το πράγμα. Και υπάρχει μια, πώς το λένε, ένα fair play, ότι άσε με τουλάχιστον ρε άτιμη να παίξω μπάσκετ. Γι' αυτό δεν έκανε φάουλ. Για τον Πρίτεση λέμε τώρα. Ναι. Τι άλλο. Κάποια άλλα μαργαριτάρια που είπαν οι δημοσιογράφοι. Τώρα τα ψάχνω. Επίσης ο Τεόδωρης καλός ήταν σήμερα, δεν διαφωνούμε. Αλλά δεν έχει μπασκετική νοημοσύνη αυτό το παιδί. Μπορούσε εύκολα όταν στα πολλά σου που βάρεσε άσκοπα να βρει συμπαίκτη του, ξεμαρκάριστο και να μπει το καλάθι. Ή και να ξεμαρκάριστο να μείνει ο συμπαίκτης του, εφόσον έχει πέσει ένας πάνω στο Τεόδωρη για να το μαρκάρει, κάνοντας μια προσφύση, δίνεις πάσα σε έναν και παίζεις με ένα παίκτη περισσότερο. Και αυτός δίνει μετά σε έναν άλλο και το βρίσκει ξεμαρκάριστο. Αυτά τα πράγματα είναι τραγικά. Τι κόπηκε.